Γεια σας Red Blade fans, καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο. Εγώ είμαι Red Blade και θέλω να σας πω κάποια πράγματα για αυτό το κανάλι. Λοιπόν, αυτό το κανάλι μέχρι στιγμής δεν έχει σταθερό πρόγραμμα. Βασικά, ναι, απλώς δεν είχε σταθερό πρόγραμμα, παρόλο που σας είχα πει ότι θα έχει. Δεν είχε, τώρα κάθισα και σκέφτηκα και έβγαλα το δικό μου το πρόγραμμα. Σάββατο Κυριακή θα υπάρχουν βίντεο gaming και συζήτησης ή δύο gaming. Τις περισσότερες φορές μάλλον θα είναι δύο gaming, δεν ξέρω. Αυτός ο σκύλος γιατί πάντα μου καταστρέφει τα βίντεο. Θα είναι μια νέα σειρά που θα κάνω, λέγεται... Δεν θα λέγεται κάπως, θα λέγεται απλώς Sneaky Peeky. Είναι καινούργια καν που έφτιαξα, τα πήγα 3 level. Για πλάκα τελείως, απλώς για να έχω μια σειρά μέχρι το τέλος της χρονιάς. Αρχικά απλώς θα παίξω μαζί σας μέχρι να το πάω 30 level, μέχρι να ανεβεί. Τα Σαββατοκύριακα αυτό θα βγαίνει η Δευτέρα, η Τρίτη, η Τετάρτη, η Πέμπτη, Παρασκευή, εξαρτάται με το πρόγραμμά μου. Απλώς θα βλέπετε το βίντεο κάποια μέρα. Messenger. Εντάξει, πλάκα κάνω. Αυτή είναι η ήχη που βάζω εγώ. Για πλάκα. Γιατί έχει πάρα πολύ πλάκα να βάζω αυτούς τους ήχους, γιατί αυτό το κινητό μου. Όχι, τώρα δεν στο κινητό μου. Όχι, πλάκα κάνω, δεν είπα. Στα αρχίδια μας! Λοιπόν, κινητό, τρομερό. Κοιτάω τι ώρα είναι. 9 και κάτι. Δεν με νοιάζει. Δεν σας νοιάζει ούτε εσάς. Απλώς καθυστερώ το χρόνο σας. Το μόνο που θέλω να πω είναι θα κάνω μια σειρά. Σάββατο Κυριακή θα βλέπετε βίντεο το Σάββατο. Gaming Κυριακή συζήτησης. Το Σάββατο να ξέρετε ότι τις περισσότερες φορές Άγγες. Ναι. Τα βλέπετε με το Raskars, μέσα στη βδομάδα θα υπάρχουν πάντα βίντεο με το Sneaky Peeky. Θα βρω πως ονόμασα τη σειρά. Ευχαριστώ. Πάμε στο βίντεο, θα παίξω Brad Mid. Το είναι το πρώτο επεισόδιο της σεζόν. Riven είναι ερωτηματικό, δεν μπορώ να βάλω κάτι άλλο. Πάμε στο βίντεο. Μπαμ, ρίξ το intro. Ενημερώνω ότι πρώτη φορά στη ζωή μου παίζω αυτό το αγαπημένο champion. Παίζω πρώτη φορά από εδώ μόνο και μόνο επειδή έτσι γουστάρω. Δεν είμαι μποτάκια και είναι με κανονικούς παίχτες. Αυτή είναι η μόνα που έχω να πει, πάμε πίσω game. Πάμε τώρα στο βίντεο, έχω κάνει 500 παύσεις, δεν ξέρω τι. Είναι double mid, δεν με νοιάζει. Είμαι ένας τρομερός παίχτης που έχω μεγαλώσει στα δύσκολα. Έτσι είμαι εγώ. Θα προσπαθήσω να μην πάρω ούτε να φάω. Εδώ πέρα. Λοιπόν, κοιτάξτε. Ένας καλός παίχτης. Δηλαδή εγώ. Τι θα κάνω τώρα. Όποιος το καταφέρει αυτό να το... Έρχομαι. Όχι, φεύγω. Go the fuck away, bitches. Κοιτάξτε. Είμαι απλά τρομερός. Λοιπόν, έχω πάρει τα μέτρο μου. Έχω αποφασίσει να... Ναι, καλά. Μόνο εσύ μπορείς να με πετύχεις, μικρέ. Θα μάθετε από μένα. Αυτό ξέρω εγώ παίζει να μενάρει σε αυτό το account, αυτό το pick. Δικαίωμά του κιόλας. Εγώ παίζω πρώτη φορά στη ζωή μου. Καλά να με πετύχεις. Είμαι ο Τζουκ God, το ξέρω αυτό. Δεν ξέρω καν πως γίνονται τα κόμπος. Όχι, δεν έχεις πλάκα να κάνω αυτό, το ξέρω. Λοιπόν, και όπως είναι ο Βάρους, το σκάς στην W. Κάνεις πρώτα τα βήματα πίσω που πρέπει. Γυρνάς. Γενικά πρέπει να του κάνεις μανούβρες για να τον μπερδέψεις. Γιατί αλλιώς δεν... Είναι ένας και δεν ξέρεις League of Legends. Ξέρω εγώ είμαι τρομερός παίχτης. Παίζω με μυαλό. Καλά. Oh my god.
Άντε και γάμ. Παιδιά, απλά κλαίω. Ποιος είμαι? Τι θα κάνεις ρε, μικρέ? Πάμε! Θα χτυπήσω 4 level σίγουρα. Το είδα αυτό που λέει, δεν το είδατε στα αρχή μας. Δεν νομίζω να το κάνω record, γιατί δεν με νοιάζει καν. Απλώς παίζω Brad. Δεν ξέρω γενικά αν τα έκανα record όλα αυτά. Δεν ξέρω αν τα έκανα record, παιδί. Παιδί που δεν ξέρω να κάνει record. Για το παιδί ναι, για το record εντάξει ξέρει να κάνει. Για το record δεν λέω, μπορώ. Είμαι πολύ καλός, αλλά... Εντάξει ρε. Απλώς τώρα δεν έκανα record στο πιο σημαντικό κομμάτι. Ήταν ένα play. Λοιπόν, δεν ξέρω αν το έκανα record. Εγώ απλώς θα το πω, ήταν εδώ πέρα, ξέρω εγώ, έμεινα με 1 HP. Γενικά, έτσι σταθερά. Στο mid, πολύ καλά θα πάμε. Λοιπόν, αν το πετύχω είμαι τρομερός. Πρώτα. Εντάξει. Εντάξει. Report. Λαδόρε. Θα σε διαλύσει ένα μικρέ. Ούψ. Γι' αυτό ξέρω να παίζω το καλύτερο Brown σε όλο το ναι. Πάμε και base. Ξέρω μου μαλάκες γενικά. Όχι. Γενικά. Όχι. Αυτή τη στιγμή ναι. Λοιπόν, yo. Είμαι πολύ yo. Σκοπεύω να γίνω rapper στο μέλλον. Αυτό ακούστηκε. Βάσα τον αγώνα μου. Έχω υπερένταση, παιδιά. Sorry. Θα δείτε πολλά. Τώρα ήρθαν στο mid πιστεύοντας ότι μπορούν να νικήσουν εμένα. Και θα πρέπει να τους δώσω ένα γερό μάθημα. Νομίζω συμφωνείτε όλοι σε αυτό. Πρώτα θα βάλω W. Μετά θα τους σκάσω αυτό. Μετά θα το παίξω έτσι. Από τα πλάγια. Μετά. Ελάτε ρε φλωράκια. Ελάτε στον παππού σας. Αχ. Είμαι τόσο τρομερός. Αχ ρε παιδιά. Γιατί να είμαι τόσο τρομερός με αυτό το πικ. Ή άλλοι είναι μπρούντζα, ή άλλοι είναι 2 level και δεν μπορούν να παίξουν. Δεν ξέρω. Ψηφίζω αυτό που είπα εγώ. Πάλι θα δείτε το play του αιώνα. Θα τους κάσω πρώτα την W. Έτσι. Και μετά. Λοιπόν. Θα του κάνω... Τον θέλω πάρα πολύ. Έτσι, όταν και ντάβια τα kills. Τραβάτε κανένα ζόρι. Έλα, μήπως τραβάτε κανένα ζόρι. Αου. Τα βαρα... παιδιά, sorry. Ποιος λέει να νικήσει. Θα νικήσει. Δεν έχει ρίβανη τρελή.
θα κάνει το play της χρονιάς. Η Riven δεν ξέρω τι φεύγει για δεύτερη ulti. Νομίζω δεν έβγαλε ulti. Να, ξέρω αυτό που πετάει, ξέρω. Αλλά επειδή όταν είσαι pro MLG player σαν εμένα, δεν γίνεται να χάσεις. Και έτσι, εγώ αποφάσισα να πάρω αυτό το kill για εμένα. Επειδή όλοι ξέρουμε ότι να βοηθάς τους άλλους δεν είναι καλό. Δεν ξέρω εγώ, δεν είναι καλό να σκοτώνεις άλλους. Ξέρω εγώ εδώ πέρα. Γεια σου, Μπράουν. Αν μου το στείλα. Εγώ στα έλεγα. Δεν με πίστευες, αλλά εγώ στα έλεγα. Τι κάνεις ρε καημένα. Θα μου ξεφύγεις νομίζεις. Νομίζεις είσαι τόσο καλός. Έρχομαι. Θα σε κυνηγήσω μέχρι να σου αφήσω μα το Θεό. Δεν με νοιάζει. Worth. Νομίζω να θα νικήσουμε την πρώτη τέτοια, τον πρώτο αγώνα του, ας το πούμε, της σειράς μας, όχι ας το πούμε, της σειράς. Θα νικήσουμε. Σε επόμενος θα δείτε και πιο ωραία έτσι, πιο... Θα ελπίζω κάποια στιγμή να πάρω και το smite στα 6 level. Δεν ξέρω να είμαι πιο yo. Όταν είμαι μόνος μου να ξέρω ότι θα παίζω. Να ανεβώ, να με δείτε να παίζω και jungle. Γιατί ξέρω... Ναι, δεν είναι ωραίο να βλέπω να παίζω κάτι που δεν ξέρω να παίζω. Στα series πάντα. Στη σειρά αυτή. Λοιπόν... Νταραν... Έλα ρε ηλίθιε, μην την αφήσω να πάει base. Να το στυλάρω. Παιδιά, στο chat θέλω να μου γράψετε πόσο boosted bonobo fucking god είμαι. Πόσο. Κοιτάξτε. Ναι, εντάξει, κατάλαβα ότι απλώς δεν μπορώ να παίξω Brad, δεν είναι κάτι. Αλλά ξέρω, θα παίζω ένα μας κάθε Δευτέρα με αυτό το, ας το πούμε. Θα πάω κάθε μέρα στη φυλακία και ξέρω, θα ανεβάζω αν κάνω lost ή win. Πάντως θα ανεβάζω ακριβώς ότι θα παίζω 2 μάτς. Θα ανεβάζω το ένα μάτς, θα παίζω ένα μάτς Δευτέρα και ξέρω θα ανεβαίνει. Θα παίζω ένα μάτς Δευτέρα, η Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη και αυτό το μάτς απλώς θα το ανεβάζω. Ένα που θα διαλέξω εγώ από την αρχή θα πω αυτό θα ανεβάσω, θα παίξω αυτό το οποίο μου αρέσει. Δεν μ' αρέσει η συμπεριφορά σου. Μ' αρέσει. Θα μου κάνει και dive. Όποιος κάνει dive νομίζετε ότι είναι μάγκας, Θα σε στέξω. Έτσι. 2v1. Like a boss. Παιδιά. Χρησιμοποιείς κρυπτάκια, δεν το είδατε. Πάτσα την ούλτη. Oh my god. Χρησιμοποιείς κρυπτάκια. Report. Oh my god. Scripts. Oh, fuck you. Νάτος.
Παιδιά, αν δεν έχουμε σπάσει, έχουμε καταστρέψει τα Reds. Λοιπόν, θέλω να μου γράψετε στα comments αν θέλετε να κάνω ένα βίντεο με το LOL στα ελληνικά. Για πλάκα. Πείτε μου αν θέλετε. Ή βασικά θα τα series θα τα κάνουμε στα ελληνικά μέχρι να φτάσω κάποιο level. Είμαι ένας παίχτης που το μέλλον του είναι λαμπρό στα LCS. Καταλάβατε τι εννοώ. Λοιπόν, σε αυτό το κομμάτι θα χρειαστώ λίγο από τα plays μου, λίγο την τελειότητα, τη μαλακία μου εννοούσα. Χαχα, κορόιδο. Λοιπόν, έφαγε το θείο. Πρέπει να παραδεχτείτε ότι είμαι ο καλύτερος που έχετε δει. Δεν συγκρίνω με κανένα. Λοιπόν, σε 2 δεν θα έρθαμε στο mid. Ακριβώς εδώ. 1, 2. Είμαι τρόμερος. Στα 2 ακριβώς, ρε. Όχι. Ναι! Ναι! The KS, μισό, is real. Τώρα είναι τρομερή. Τι μπάτω εκεί. Λοιπόν, με μια ούλτη θα πεθάνει. Εδώ πέρα βλέπουμε πως πετάμε και ο πληκτρολόγιο. Ρε παιδιά, γιατί όλοι είναι scripters. Ωπ, δεν το είδα τι παριθάρεται. Χαχα. Έλα! Ω, Μίτρη. Είσαι για κλάματα. Και η φιλενάδα σου από δίπλα. Φεύγω από αυτό τον λέει. Αυτό, είμαστε μια ούλτη του, δεν πειράζει όμως. Η Jinx έριξε ούλτη. Γιατί νομίζω ότι όντως έριξε ούλτη. Θα ρίξει ούλτη η Jinx. Τα play της χρονιάς είναι αληθινά. Αυτή η σειρά θα γίνει τεράστια σε κάθε game, αλλά δεν με νοιάζει γιατί είμαι εγώ. Είμαι ένας τρομερός πολεμιστής της φωτιάς. Για κάποιο λόγο μου ρίξεις ούλτι, δεν με νοιάζει καν. Εγώ θα ρίξω την ούλτι μου. Εγώ είμαι κόμβε. Οπα, φοβάκιας. Φοβάκιας. Εσύ θες ξύλο. Θα σου φέρω ένα ξύλο να το έχεις το βράδυ. Να βαράς το... να... είναι ψεύτικος, το ξέρω. Αλλά... θα περιμένω μέχρι την κατάλληλη στιγμή να φύγει το χι... Άτε και γάμο! Τα scripts τα ίδια ρε, χρησιμοποιούν σκριπτάκια. Σας κατάλαβα εγώ. Δεν το πετύχω! Όχι! Όχι, πήρε τρίπλη. Σκοπεύω να το πάω challenger αυτό το account. Θα παίξω μαζί σας στο promotions. Γενικά έχω ένα πρόβλημα με το μνημονικό. Έχω ξεχάσει
15 Skype accounts και 6 λογαριασμούς LOL. Άρα, αν ξεχάσω ποτέ αυτό, συγγνώμη, λυπάμαι πολύ. Αλλά δεν υπάρχει περίπτωση, γιατί τα έχω σημειώσει σε ένα χαρτάκι στο κινητό μου, και όχι, καταλάβατε, πίσω από τη θήκη και μέσα στο κινητό μου. Και το κινητό μου, επειδή το έχω σχεδόν πάντα στα χέρια μου, το κρατάω αυτή τη στιγμή, δεν ξεχνάω, είσαι τελείως boosted, report. Έχουν τη χειρότερη jinx που έχω δει στη ζωή μου. Και γενικά, έλα, εντάξει, δεν θα το ξεχάσω μόνο για εσάς. Θα το νικήσουμε το πρώτο game. Θα πω 4 level, είμαι συγκινημένος. Ποιος που πάει στοίχημα θα τη φάω. Πρώτα πρέπει να πετύχεις το δύσκολο κομμάτι. Δηλαδή, ποιο? Την W. Είναι ένα δύσκολο κομμάτι το οποίο για να το πετύχετε θα χρειαστείτε πολλά skills. Θα χρειαστείτε να έχετε δάχτυλα λες και είστε κάποιος Celsius player MLG, και θα χρειαστείτε δάχτυλα για αυτό το play. Το play πρώτον λέγεται Die. Είναι νέο. Έκανα κατά λάθος τζουκ αυτό που μου ρίξε. Πάμε να κάνουμε win το πρώτο game της σειράς μου. Συγκινητικό. Αυτό το βίντεο θα το βλέπετε Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη. Δεν υπάρχει, Τρίτη θα το βλέπετε. Πρέπει να ψοφήσω. Η σειρά μου πρέπει να βγει πετυχημένη αυτό το πρώτο της βίντεο. Πάμε. Κάντε τα hit points, τα skills. Κάντε ulti πάνω στα minions, έτσι. Ναι. Έλα. Παιδιά, είμαι low. Παιδιά, OMG. Όμως είμαι τόσο τυχερός. Όχι. Άντε και αγάπη σου. Ελάτε. Τελειώνεται. Ναι ρε πούστη, ναι! Το πρώτο μου. Λοιπόν, το πρόγραμμα. Κάθε Δευτέρα θα παίζω ένα game με φίλους και όχι φίλους. Δεν έχω κάνει φίλους. Και ξέρω εγώ θα ανεβάζω το πρώτο game που θα πω. Αυτό ρε φίλε θα ανεβάσω. Άντε γεια. Άντε γεια. Λοιπόν, level 4. Έχω 3 wins. Σας αγαπάω. Στους fans μου πάνε όλα αυτά. Απλά 100 IP. Απλά 483. Είμαστε πάρα πολύ κοντά να χτυπήσουμε και άλλα πράγματα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε άλλο ένα βίντεο από μένα. Bye, subscribe, like, comment.